Basta παιδί μου. Basta παιδί μου. Στα χωριά που πρώτα φύγει και μετά κερδίζεται. Θα πείτε και το ξεχαστώ, να δυο μας έρθεις πάλι έστω μέσα στο όνειρο, μέσα στο πικερκού πιζάλι από τότε που χωρίσαμε, από τότε που χωρίσαμε και είχα μακριά σου. Ακόμα και νερότα αυτό που είναι στη γιάση. Είσαι ένα στρατηγικό μηδέν, είσαι ένα στρατηγικό μηδέν, μα πίσω έρχεις στο τόσο. Αυτή τη γνωριμία μας δεν θα την εξεχάσω. Δεύτερη σύμβουλες και ευτραγή, δεύτερη σύμβουλες και ευθύνες, δεν συμμερνώ. Και εγώ που αγαπώ ό,τι σκουπίδι γρήγορο. Θεσσαλονίκη 2010 παρακελισμένες. Εδώ Χριστούγεννα. Και σήμερα δεν έκαμε το ο Πάπας με δούλης, δεν πατάει. Τίποτα είσαι και μηδέν και ένα μηδέν θα κάνει. Αυτούς άντιες κρυβείς και περαστώσεις κρίνες. Και βαθμολόγησε μηδέν και αυτό πολύ σου είναι. Άνοιξα ένα λεξικό γιατί είχα μια πορεία και βρήκα δίπλα από το μηδέν μια σου φωτογραφία. Κάποτε με ρωτήσανε πώς μπορείς να κάνεις φίλο. Και είπα σε ένα στρατηγιώτη δεν συμμετοχή δεν βρίζω. Χωρίσαμε ούτε στιγμή εκείνη δεν μου λείπει. Είναι σαν ένα τρενό που ματελεί και κλείνουμε τη μύτη.
Πόσο καλό φαίνεται. Ιστάρα το γενίγια καλά, καλή. Από όλα μου χερά μου, από όλα τα τραγούδια μου που σου αρέσουν τόσο, μπορείς και ένα φιλοκυλό μηδέν, θα σου το αφιερώσω. Χωρίς να δεν ζούμε, δεν ξέρω πώς περνάς εσύ, εγώ μας προσποιούμε. Ναι. Και δεν είναι καλά. Αν μ' αρνηθείς, αν μ' αρνηθείς, καιρά μου, αν αρνηθείς να μπαίνεις στην πλοκοκρατία και θα μαθαίνεις νέα μου από όλα τα μελετία. Από την Εμίλιο Γιάννου δεν έχεις έτσι το χαρτιμικοτά εδώ. Αυτό με την Ιστάι θα λέει. Το φίλο τη 17 Νοέμβρη του Παπάσου που είχε το φράσκος να μου πει να φύγω μακριά σου. Και την 18 πρέπει μου δεν μπορώ να φεύγω. Άντε από τα παλούς. Θα πάρω φαγουρόστον και αν θα καλομιάζει να ρίξω του πατέρα σου και τον εργάτο χάρτη δηλαδή σε είδη αν και μπορώ τη θέση μου τώρα την παίρνει άλλος. Μάθε! Εγώ ξέρω. Μάθε πως εγγεννήθηκα εγωιστή μεγάλος. Ήμουν ο μόνος άνθρωπος που στάθηκε κοντά σου όταν σταμάτησε όνειρα να κάνει η καρδιά σου. Καρδιά μου που διεφθαρανθεί γιατί μας άρεσε τώρα. Φαίνεται πως ο τόπος του δεκάλει άλλη χώρα.
υπάρχουν και για σένα, ρε. Και κάνεις την ελπίδα. Πάντα ο ήλιος μένεται στα βάθη καταιγίδα.